κάναμε αυτή την εκκλησία, αλλά σε αυτό το διάστημα κάναμε πολλές εκκλησίες, και που άρχισε η κρίση εδώ και 3-4 χρόνια πόσο είναι. Εμείς στη Μητρόπολη δεν σταματήσαμε εκκλησία να ανεγείρουμε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Οι ιδρύματα, οι εκκλησίες, ναούς, ή ό,τι είναι καλό για τον πολιτισμό μας και για την ιστορία της πατρίδας μας. Κάναμε την εκκλησία του Αγίου Βασιλείου στη Νέα Ελβετία. Κάναμε την εκκλησία της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολητρίας. Τεράστια Αγία. Έχουμε τον Άγιο Νικόλαο Χαριλάου εδώ, προσπαθούμε να το τελειώσουμε, αλλά δεν τελειώνει γιατί είναι πολύ μεγάλος και καθ' ύψος και κατά βάθος. Έχει 2 υπόγεια από κάτω, μας υποχρέωσε η πολεοδομία να έχει. Και στη συνέχεια με την εκκλησία αυτή της Αγίας Λυκερίας, αυτά τα χρόνια είναι στην εποχή μας, είναι μια ευλογία του Θεού, δεν είναι δικό μας έργο. Σταμάτησαν τα έργα, δεν δουλεύει ο κόσμος. Αυτή είναι η συμφορά της παρούσης περίοδους και η ανέχεια που έχουμε. Δεν υπάρχουν έργα, δεν υπάρχουν χρήματα. Έργα δεν κυκλοφορεί το χρήμα ή ένας τρόπος. Αλλά και σε ένα ταξίδι που έκανα προχθές από εδώ μέχρι την Αλεξανδρούπολη για μια μεγάλη εορτή εκεί που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια την ιατρική σχολή στο Πανεπιστήμιο της Θράκης, δεν είδα να κυκλοφορούν πολλά αυτοκίνητα στον δρόμο. Κάπου κανένα. Αυτό είναι η εικόνα, η ζωντανή της κρίσεως η οποία υπάρχει γύρω μας. Εμείς λοιπόν δεν σταματήσαμε με όσα είχαμε. Αν μου βρείτε να πήραμε από το δημόσιο, να το μάθω κι εγώ. Τίποτα από το δημόσιο. Ό,τι μπορέσαμε και συγκεντρώσαμε με δωρεές, με τα έσοδα των ναών που είχαν παρεκκλήσια και λειτουργούσαν όπως και τον Άγιο Βασίλειο και στην Αγιακή Μόνα λειτουργεί η ενορία, με μερικές δωρεές και με ό,τι και σε μένα μερικοί με εμπιστοσύνη μου είπαν πάρτα και κάντα τι κάνεις, ό,τι θέλεις. Τα ξέρουν όλοι όσοι είναι στη Μητρόπολη, γιατί τα βλέπουν και με τα μάτια τους. Όλα στην Εκκλησία. Συνέχεια με τον νέο δήμαρχό, τον κύριο Καϊτατζίδη, που έχουμε απόλυτη συνεργασία, και με τους δύο σε όλο το διάστημα των υποχρεώσεών του, να το έτσι πω πιο απλά, δεν είχαμε καμιά διαφωνία. Αγαθή διάθεση. Εδώ η Αγία έχει κάνει ένα θαύμα. Ό,τι είπαμε στον προηγούμενο δήμαρχο είπε ναι. Ό,τι είπαμε στο δεύτερο είπε ναι. Ό,τι ζητήσαμε μας το εφανέρωσε. Ό,τι θέλαμε από το μάστορα το είχαμε. Από τους άλλους τεχνικούς το ίδιο. Τόσα έργα, τόσα ζητήματα, τόσες δυσκολίες, πάνω, κάτω, παδονοστάσια, πράγματα, έμποροι, τεχνίτες. Είναι πολλά τα χρήματα. Τώρα βέβαια κοντεύουν να πάνε στο τέλος, μην αρχίζει και μου ζητάτε άλλα, γιατί δεν γίνεται. Τώρα πια δεν έχουν. Αλλά και αυτό είναι μια σκέψη, ας πούμε, μιας κάποιας ολιγοπιστίας. Ο Θεός θα τα τακτοποιήσει και θα διορθωθούν όλα. Μακάρι για όλο το λαό μας και όχι για αυτό που λέω. Και αυτό που το λέω, θα μου επιτρέψετε να σας τονίσω, το λέω διότι με τα έργα αυτά η Εκκλησία έδωσε δουλειά στους ανθρώπους να δουλέψουν, να φάνε και να έχουν την ασφαλειά. Όχι διαρκώς στην άκρη και με το χέρι έτσι για ελεημοσύνη, εκτός από εκείνους που δεν μπορούν, αλλά για αυτούς που μπορούν. Χρειάζεται δουλειά, χρειάζεται κόπος, χρειάζεται μόχος, χρειάζεται σχέδιο. Θα κάνουμε και κανένα λάθος ίσως. Δεν κάναμε, δόξα τω Θεώ. Να τώρα ετοιμάζουμε και κάτι καινούριο, αν το έχετε ανακοινώσει τον Άγιο Χριστοφόρο, να μην το πούμε, δεν το λες. Θα υπάρξει κάποιο συμπλήρωμα εκεί απαραίτητο που είναι στο ναό. Δουλειά είναι, χρήματα είναι. Ποιος τα έστειλε, ο Θεός τα έστειλε, οι Άγιοι τα έστειλε. Και ποιος τα παίρνει, ο κόσμος τα παίρνει. Και τι μένει, το έργο μένει, που είναι η έκφραση της πίστης ενός λαού, που σε αυτόν τον καιρό και από αυτές τις συνθήκες
είναι μέσα στις εκκλησίες και προσεύχεται και συμμετέχει σε αυτές τις προσπάθειες που κάναμε, όπως απόψε εδώ. Εγώ εδόξασα το Θεό εξεπλάγει και σας ευχαριστώ όλους, γιατί έκανα όλη τη διαδρομή της οδού Λαμπράκη και είδα εκεί αλλού ψισταριές, αλλού τούτο εκείνο εδώ πάνω. Καλοφάγωτα να είναι και στη Γιάννη να είναι, δικαιωμά τους είναι, ό,τι θέλουν, ας κάνουν, αλλά εγώ πρέπει να πάω στο Αφισάκι της Αγίας Δικαιρίας για να έχω μαζί με όλους σας αυτή τη μεγάλη απόψινή χαρά που είναι προσφορά στον τόπο μας, στο λαό μας, στα παιδιά μας, σε αυτούς που έρχονται πίσω από εμάς, για να και αυτοί που είναι μικροί τώρα θα έχουν να διηγούνται. Όταν η δική μου γενιά θα έχει τελειώσει, είναι θέμα του Θεού πότε θα γίνει αυτό. Λοιπόν, μέσα από την ψυχή μου θέλω, δηλαδή, αν αρχίσω για να λέω ευχαριστίες και ευγνωμοσύνη θα κάνω λάθος, γιατί δεν θα παραλείψει, γιατί δεν είχα σκεφτεί ότι θα έχουμε τέτοια παρουσία του λαού εδώ, και γι' αυτό μας υπολείπονται 6-7 λεπτά, 8 είναι για να κάνουμε την απόλυση της απόψε εδώ της ακολουθίας που κάνουμε του Εσπερινού, αλλά μέσα στην ψυχή μου είναι τα πάντα επιμερισμένα από ευγνωμοσύνη και αγάπη προς τον Θεό. Εμείς, ιδιαίτερα οι επίσκοποι, ό,τι κάνουμε το κάνουμε για προσδόξα του Θεού και υπέρ των ανθρώπων, στα υλικά έργα, σε αυτά μετά που βοηθούν για τη ζωή μας και προφανώς τα έργα της Εκκλησίας, στις μυστηριακές πράξεις, βάφτιση, γάμου και προφανώς η Θεία Λειτουργία, που είναι η πνευματική μας ζωή, η οποία μας οικοδομεί κάποτε που θα φύγουμε από τον κόσμο αυτό, να βρούμε απολογία ενώπιον του Αγίου Θεού και να γίνουμε κληρονόμοι της αιωνίου ζωής. Εάν αυτό το φρόνημα υπάρχει μέσα μας, δεν υπάρχει μετά ούτε αγωνία, ούτε απώλεια, ας πούμε, ψυχραιμίας, ούτε κάποιων άλλων καταστάσεων που δημιουργούνται και που το ζούμε και το παρακολουθούμε και το βλέπουμε στην καθημερινή μας ζωή. Γι' αυτό λοιπόν, επωνύμως θέλω να ευχαριστήσω πάντως τους δύο δημάρχους με όλη την ψυχή και για ό,τι ακόμη έχουμε πει ότι θα κάνουμε μερικά πράγματα, όχι για κτίρια, έξω για διαρρύθμιση, για να έρθει το χώρο, και θα δείτε εδώ τι πανήγυρις θα γίνεται κάθε χρόνο. Πολλαπλάσια από αυτή που έγινε απόψε και αύριο που έχουμε Θεία Λειτουργία. Θέλουμε λοιπόν να τα φτιάξουμε αυτά σιγά σιγά. Η Εκκλησία θα λειτουργήσει, ανήκει στην ενεργεία του Αγίου Χριστοφόρου. Ο Πατήρ Χρήστος είναι το υπεριθμόν ένα πρόσωπο για τον ιερέων, που κατά τρόπο εγώ δηλαδή τον έσια έτσι απαλά, γιατί κανείς δεν ήθελε να φύγει από την Εκκλησία την κάτω. Και δεν έφυγε βέβαια εκείνη την μέρος, αλλά ήρθε και έδειξε ένα ενδιαφέρον πολύ μεγάλο. Φάνηκε αυτό και στις πανηγύριες που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια, έξω, πότε έξω, πότε έβρεχε, πότε ήλιος, να χωρίστε. Τι μας έδωσε η Εκκλησία, η ευλογία του Θεού και οι ευχές και οι παρακλήσεις της Μεγάλης Αγίας Λειτουργίας. Δεν είπα για την Αγία Λειτουργία όσα πρέπει να πω, αυτά θα τα πούμε άλλη φορά. Αλλά πρέπει να το επαναλάβω, είναι μια γυναίκα μάρτης, μεγαλομάρτης, σε μια εποχή του διωγμού των χριστιανών, που για να μην φανεί ότι τη σκότωσαν, αλλά κουράστηκε και απέθανε, την πήραν από την Τραγιανούπολη, όπως σας είπα, της σημερινής Αλεξανδρούπολης, λίγο πιο πέρα στα βόρεια, και έως που με αυτά που τις έκαναν και στη διαδικασία της μεταφοράς και πλησίαζαν από τη Μαύρη Θάλασσα, εκοιμήθηκαν. Το πήραν, το λείψαναν. Ποιοι το πήραν, το έχω πει πολλές φορές. Είναι ένας καημός, αλλά δεν είμαι διατεθειμένος να δεχθώ ένα λείψανο που να έχει αμφισβητήσεις κλπ. Ή είναι ή δεν είναι. Αλλά φαίνεται ότι η εκάγεται ή ερπάγεται. Γιατί όλοι πάντοτε ήθελαν τα λείψανα των Αγίων στον χώρο των εκκλησιών και των χριστιανών. Είναι πολλοί άλλοι τους οποίους δεν ευχαριστήσα, και ιδιαίτερος βέβαια το Βασίλη ήταν Τσίφα, το οποίο είναι αλλαγές, υπάρχουν και μηχανικοί, υπάρχουν και αρχιτέκτονες, υπάρχουν πολλοί. Θα τα πούμε αυτά
στην επίσημη διαλεκτική ηθαγένεια να κάνουμε, να αποδώσουμε όλοι σε όλους, άλλωστε σε όλους όσοι συνετέλεσαν στην πραγματοποίηση αυτού του έργου, το οποίο είναι όμορφο και εκπληκτικό και ιερό και με κόπο και με μόχθο, ναι, όλους αυτούς, πρώτα απ' όλα ο Θεός τους αποδίδει και τον έπαινο και την αμοιβή και την προστασία και τα πάντα. Και σε όλους τους χριστιανούς που ανάβουν έστω και ένα κεράκι, ή και αν δεν έχουν, δεν ανάβουν κερί, ας ανάψουν ένα. Όπα, αυτό κάπου και είναι θόρυβος, καλός θόρυβος. Μην αφήσουμε την Εκκλησία χωρίς να προσφέρουμε κάτι, έστω ένα πενηνταράκι έστω. Αλλά αν πάτε να πάρετε το κερί και δεν έχετε, πάρτε το και μην πληρώνετε. Αλλά αν δεν έχετε, όχι τα φοράμε στην άκρη και δεν ανάβουμε ένα κερί στην Εκκλησία, πώς θα γίνει η προσευχή μας? Να μας ακούσει ο Θεός και να μπορέσουμε τώρα αύριο μεθαύριο, τον άλλο μήνα, δεν ξέρω τι γίνεται με αυτά τα ευρωπαϊκά κλπ. Δεν θέλω να αναμειχθώ τώρα εκεί, αλλά όμως η προσευχή δική μας έχει πάρει το καλό και αγαθό αποτέλεσμα. Ένα λοιπόν ευχαριστώ, μια ευγνωμοσύνη σε όλους τους συντελεστάς του έργου. Από την ενορία που ξεκινήσαμε, και ενορία ίδια είναι εδώ του Αγίου Χριστοφόρου, τους ιερείς και επιτρόπους εκεί και καθεξής, τους χριστιανούς όλους, τον Παπαχρήστο τον μνημονεύω ειδικά εδώ για τους φόκους της Εκκλησίας, τον επικεφαλής, τον μηχανικό και όλους που συνετέλεσαν και την τελευταία κυρία που μας βοήθησε για να κάνουμε προσθήκη και εκείνο από τον ναό και καθεξής. Αν ξέχασα τίποτα πολύ σοβαρό, να μου το πείτε, μου θέλετε εσείς νερό. Άγιε Πρωτοσύγγελε, αν ξέχασα κάτι, να μου το πείτε. Εντάξει. Λοιπόν, είναι χαρά Θεού η Εκκλησία αυτή, και όταν ελευθερωθεί εδώ με τον κύριο Δήμαρχο που έχουμε πει και μερικά έργα έξω και λοιπά, θα γίνει κάτι που θα κρατεί τους χριστιανούς σε μια ατμόσφαιρα έτσι καθαρή και ωραία και ευλογημένη. Η μεγάλη Αγία που εγώ πού το μυαλό του. Αυτό το 1989 το εξέδωκα στη Θράκη αυτό. Είναι η Αγία Ελευθερία, η μεγαλομάτης του έργου. Με ευχές για όλους σας, αδιακρίτως που θυμάστε και αγαπάτε και δίδετε το παρόν στην Εκκλησία. Έτσι, αν πηγαίνουμε εμείς οι χριστιανοί, θα σέρνουμε τον κόσμο. Ο Χριστός σώζει, αλλά για μέσω των ανθρώπων οι οποίοι τον πιστεύουν και τον προσκυνούν και ελπίζουν στη σωτηρία από εκείνον. Αμήν. Ο Θεός μας και όλα τα